Γεια σας παιδιά, είμαι ο Βαγγέλης Μινάς και παρακολουθείτε το συγκριτικό κάμερας ανάμεσα στο Xiaomi Mi 9 και το Xiaomi Mi 8. Ας ξεκινήσουμε. Από τις οθόνες των συσκευών βλέπω ότι το Mi 9 έχει καλύτερης ποιότητας βίντεο, έχει περισσότερη οξύτητα. Βέβαια, όπως λέω και σε κάθε συγκριτικό, δεν είναι σωστό να κρίνουμε τις οθόνες των συσκευών, καθώς οι ίδιες οι οθόνες μπορούν να αλλοιώσουν πολύ το αποτέλεσμα και έτσι καλό είναι να βγάλετε εσείς τα δικά σας συμπεράσματα. Πάμε να δούμε λίγο το autofocus. Αυτή τη στιγμή μου φάνηκε πολύ γρήγορο και στις δύο συσκευές, αλλά όπως είπα δεν μπορώ να είμαι 100% σίγουρος αυτή τη στιγμή. Τα χρώματα μου φαίνονται πιο φυσικά στο Mi 8, στο Mi 9 είναι λίγο πιο θερμά, πιο κυτρινισμένα. Το δυναμικό εύρος μου φαίνεται αρκετά καλό και στις δύο συσκευές. Στο Mi 8 παρατήρησα ότι προσαρμόστηκε πιο γρήγορα. Και τώρα το τελευταίο κομμάτι που θέλουμε να δούμε είναι η σταθεροποίηση, καθώς το Mi 8 έχει οπτική σταθεροποίηση, έχει OIS, ενώ το Mi 9 έχει ψηφιακή σταθεροποίηση. Οπότε ας κάνουμε ένα σύντομο τρεξιματάκι να δούμε πώς θα πάνε και σε αυτό το κομμάτι οι δύο συσκευές μας. Αυτό που παρατήρησα, παιδιά, θεωρώ το είδατε και εσείς, είναι ότι παρόλο που το Mi 9 δεν έχει οπτική σταθεροποίηση, τα πάει πάρα πολύ καλά σε αυτό το κομμάτι. Αυτά λοιπόν με το κομμάτι του βίντεο. Ας δούμε και κάποια δείγματα φωτογραφιών. Όπως μπορείτε να δείτε και εσείς, είναι δύσκολο να πει κανείς ποια συσκευή περιέχει. Απλά η παρατήρηση που θα ήθελα να κάνω είναι ότι η εικόνα στο Mi 8 είναι θολή στα σημεία εκτός εστίασης, κάτι το οποίο είναι απόλυτα φυσιολογικό σε όλες τις κάμερες. Αυτό όμως δεν συμβαίνει και στο Mi 9, το οποίο αποτυπώνει με λεπτομέρεια ακόμα και τα σημεία που δεν εστιάζουμε. Όπως είναι αναμενόμενο, το Mi 9 με τα 48 MP έχει το πλεονέκτημα να ζουμάρουμε πολύ την εικόνα. Με την χρήση του τηλεφακού, το αποτέλεσμα είναι πιο κοντά. Μεγάλο ενδιαφέρον όμως έχει ότι αν θέλουμε να βγάλουμε κάποιο μακρινό αντικείμενο, το αποτέλεσμα θα είναι καλύτερο τόσο με τον τηλεφακό του Mi 9 όσο και του Mi 8 σε σχέση με την κάμερα των 48 MP.
στο Portrait Mode τα πράγματα δεν είναι ξεκάθαρα. Με το εφέ της όλωσης να είναι πιο έντονο και το περίγραμμα του προσώπου πιο σωστό στο Mi 8, αλλά από την άλλη το πρόσωπο να έχει περισσότερες λεπτομέρειες στο Mi 9. Στην selfie φαίνεται να έχουμε ισοπαλία. Όσον αφορά το slow motion βίντεο, το Mi 9 είναι ξεκάθαρος νικητής, ενώ το αντίστροφο συμβαίνει στο super slow motion βίντεο. Όπως και να έχει, τα αποτελέσματα και στις δύο συσκευές τα θεωρώ μέτρια. Ήρθε η ώρα να δοκιμάσουμε τις συσκευές μας και στις συνθήκες χαμηλού φωτισμού. Από τις οθόνες των συσκευών θεωρώ ότι το Mi 9 τα πάει καλύτερα. Έχει πιο φυσικά χρώματα, ενώ στο Mi 8 είναι πιο κυτρινισμένα. Ας δοκιμάσουμε για άλλη μια φορά το autofocus. Θεωρώ ότι είναι γρήγορο και στις δύο συσκευές. Στην σταθεροποίηση θα πάει πάρα πολύ καλά και το Mi 9, όπως είδαμε και στο βίντεο κατά τη διάρκεια της ημέρας. Γενικά η ποιότητα μου φαίνεται πιο καλή στο Mi 9. Βέβαια από τις οθόνες των συσκευών δεν είναι σωστό να κρίνω, είναι δική σας δουλειά αυτή. Ας τσεκάρουμε και τη selfie κάμερα. Τώρα όσον αφορά τη selfie, παιδιά, θεωρώ ότι το Mi 8 έχει πιο φυσικά χρώματα, το ακριβώς αντίστροφο συμβαίνει. Κατά τα άλλα η ποιότητα μου φαίνεται παρόμοια, αλλά και πάλι δεν μπορώ να κρίνω σωστά αυτή τη στιγμή. Νομίζω αυτό αρκεί και για τη selfie. Ας δούμε και κάποια δείγματα φωτογραφιών. Σε συνθήκες δωματίου αλλά και χαμηλού φωτισμού, το αποτέλεσμα με εξέπληξε, καθώς θεωρώ πως σε αρκετές περιπτώσεις οι λήψεις από το Mi 8 είναι καλύτερες, αλλά ας αφήσουμε την εικόνα να μιλήσει από μόνη της.
Night Mode θεωρώ ότι είναι κακό και στις δύο συσκευές. Κλείνοντας, θα ήθελα να σας πω κάτι που επαναλαμβάνω συχνά στα βίντεο μου. Ποτέ δεν πρέπει να κρίνουμε τις φωτογραφίες από τις οθόνες των συσκευών, καθώς πολύ εύκολα μπορούν να μας ξεγελάσουν. Επίσης, δεν μπορούμε να συγκρίνουμε δύο συσκευές αν δεν τις δοκιμάζουμε ταυτόχρονα, καθώς ποτέ οι συνθήκες φωτισμού δεν είναι ίδιες. Link για να κατεβάσετε τα δείγματα φωτογραφιών, καθώς και για να αγοράσετε αυτές τις συσκευές όσοι θέλετε να στηρίξετε τη δουλειά μου, θα βρείτε στην περιγραφή του βίντεο. Επίσης, αν θέλετε να ενημερώνεστε άμεσα για κάθε νέα προσφορά και κουπόνι, κάντε εγγραφή στο κανάλι μας στο Telegram. Αυτό ήταν λοιπόν το συγκριτικό κάμερας ανάμεσα στο Xiaomi Mi 9 και το Xiaomi Mi 8. Ποια είναι η γνώμη σας για τις φωτογραφικές επιδόσεις των δύο συσκευών? Αφήστε ένα σχόλιο με την άποψή σας και φυσικά αν σας άρεσε το βίντεο μου, μην ξεχάσετε να κάνετε like, subscribe και κλικ στο καμπανάκι των ειδοποιήσεων για να μην χάνετε ποτέ τα νέα μου βίντεο.